Welcome to Acropolis Rally Greece. Rallying has been a part of Richard Burns' life for as long as he can remember. Όλοι τρέχανε με την ψυχή στο στόμα για να τελειώσουν το Ακρόπολης. We are taking rally to the people. Το ράλι Ακρόπολης δεν είναι ένας απλός αγώνας. Δεν συγκρίνεται με κάτι άλλο. Always good in Greece, the Subaru Impreza. Every time it's a big challenge. It's tough for the cars, it's quite tough for the drivers also, and can really be a demanding event. To nobody's great surprise, Colin McRae attacked right from the word go. We're just going to push as hard as we possibly can. That's it from start to finish. Το ράλι Ακρόπολης είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Το ράλι Ακρόπολης είναι τα θρυλικά του πληρώματα. Το Ακρόπολης ήταν και είναι πάντα μια περιπέτεια. Και ιδιαίτερα το πρώτο Ακρόπολης το 1975 περιλάμβανε και περιέγραφε ακριβώς τι σημαίνει η λέξη ράλι. Η συμμετοχή όλου του κόσμου που ήταν πάνω στις ειδικές, μέσα στην ειδική, δίπλα στο αυτοκίνητο. Ήταν ένα θέαμα που μου άρεσε πάρα πολύ. Ο μικρός ήθελα να το παρακολουθώ και στην πορεία είδα ότι ήθελα πιο πολύ να τρέχω από ότι να παρακολουθώ. Το 1991 σε ένα Ακρόπολης που είχε ειδικές διαδρομές στο Λουτράκι όπου μένω. Πήγαμε με τους φίλους μας και το είδαμε και κάποια στιγμή εγώ βαρέθηκα να βλέπω και μου λένε να φύγουμε. Μου λέει γιατί δεν σ' αρέσει, λέω μου αρέσει πάρα πολύ αλλά θέλω να οδηγήσω, δεν θέλω να βλέπω, δηλαδή θέλω να μπω μέσα. I've not done this rally before, so I don't know what to compare it to, but it seems to be a little rougher perhaps than previous years. I think this is the toughest European rally for sure. It is very hot, very rough, a lot of rocks. Very tough for the tyres and the car. Car brake rally and lot of blocks and loose rocks and bed rocks. Δεν θυμάμαι τον εαυτό μου ποτέ να έχω τρέξει Ακρόπολης χωρίς πρόβλημα. Γι' αυτό λέγεται σκληρός αγώνας και είναι δύσκολος. Η επιτυχία με την αποτυχία κοιμούνται μαζί. Έτσι είναι το motorsport. Η διαφορά του ράλι Ακρόπολης με άλλους αγώνες του παγκοσμίου είναι ότι είναι σκληρός, ότι τα χώματα είναι γλιστερά. Όλοι οι ξένοι το έχουν στο μυαλό τους ως ένα πολύ δύσκολο αγώνα. As a driver, there is a lot of things in this rally, high temperature, and the roads sometimes are very, very tricky. You can really, if you are not careful, sometimes destroy completely the chassis. So it's a special event, but one of the most nicest place to do rally. I mean, in Greece, the stages are quite nice, very iconic place. Σε μένα νέο οδηγό, ο ράλι Ακρόπολης ήταν το υπέρτατο ράλι με το οποίο θα μπορούσα να ασχοληθώ και έχει αποδειχτεί ένας σκληρός αγώνας και παρά το γεγονός ότι γενικά αυτό έχει βελτιωθεί αρκετά, δεν πάει να είναι ένας αγώνας αντοχής. Αν κατανοήσουμε ότι συμμετέχουμε σε έναν αγώνα του παγκοσμίου πρωταθλήματος, ποιος δεν θα το ήθελε. Όλοι από μικροί, όποιος θέλει να ακολουθήσει ή να πάει να δει ή να πάει να συμμετέχει, το πρώτο όνειρο που κάνει είναι να μπορέσει να συμμετέχει σε ένα ράλι Ακρόπολης. Σίγουρα με όποιον ασχολείται με το μηχανοκίνητο αθλητισμό, είναι ένα όνειρο να τρέξει ένα ράλι Ακρόπολης. Πέρα από το γεγονός ότι είναι ένας σημαντικός αγώνας, είναι ο αγώνας στον οποίο φέρνει τα καλύτερα ονόματα του παγκοσμίου στερεώματος στην οδήγηση. Οπότε προφανώς και προκαλεί μια ιδιαίτερη, ας το πούμε έτσι, ένα δέος όπως λες σωστά, αλλά πέρα από όλα σου δίνει και την αυτή να πιέσει και τον εαυτό σου παραπάνω σε ό,τι αφορά το να προσπαθείς να πετύχεις ένα καλό αποτέλεσμα. Το πρώτο μου Ακρόπολη το παρακολούθησα το 1969, σε ηλικία 12 χρονών. Ήταν οικογενειακός φίλος μας ο Νίκος ο Γραμματικόπουλος, ο οποίος τραβούσε τα ντοκιμαντέρ τότε για το ράλι Ακρόπολης. Τον βοήθησα, μπήκα στο πνεύμα. Ξεκίνησε δύσκολα γιατί τα οικονομικά δεν υπήρχαν και ξεκίνησε το 1975. Ξεκίνησε ερασιτεχνικά. Δύο παιδιά βάζανε το χαρτζηλίκι τους για να κάνουν την πλάκα τους, να
συμμετέχουν δειλά-δειλά σε κάποιους μικρούς αγώνες και συνεχεία σε κάποιους μεγαλύτερους. Ήταν η εποχή που όπου στο Ακρόπολης και μόνο ο τερματισμός θεωρείται επιτυχία. Μεγάλωσα μέσα στα αγωνιστικά αυτοκίνητα, στους αγώνες που έκανε ο πατέρας μου. Ακολουθούσα σε όλα τα σέρβις παντού. Η δουλειά μου ήταν να πλένω τα αυτοκόλλητα, να φεύγουν τα χώματα από τα νούμερα και από τους σπόνσορες, που σπόνσορες ήμασταν εμείς. Οπότε βγάζαμε το χώμα από πάνω από τα αυτοκόλλητα και γενικώς είχε μπει μέσα στο αίμα μας οι αγώνες αυτοκινήτου. Πήραμε τα κύτταρά του, πώς να το πω, και προχωρήσαμε να τρέχουμε κι εμείς το 1997. Και αυτό κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια σαν οικογένεια. Από όσο με θυμάμαι, ασχολούμαι με τους αγώνες αυτοκινήτου λόγω του μπαμπά. Με το Ράλι Ακρόπολης συνήθως το παρακολουθούσαμε γιατί ήταν στην Κόνηθο, από όπου κατάγομαι, το επίκεντρο, και πάντα είχα όνειρό μου να τρέξω και το κατάφερα όταν έγινα 19. Περνούσα όλους τους μάιδες της ζωής μου, πιτσιρικάς, στα αστέρια της Γλυφάδας τότε, δεν λειτουργούν τώρα. Ήταν το ξενοδοχείο που φιλοξενούσε όλους τους παγκόσμιους οδηγούς και σαν τσιμπούρι που κολλάει στο λαιμό του σκύλου ήμουν κολλημένος επάνω τους. Για δείξε μου λίγο σε παρακαλώ. Με γίνανε τα αγγλικά του σχολείου, μη Greek, you Swedish, και κάπως έτσι ας πούμε. Αλλά επειδή καταλαβαίναν το πάθο στο μεράκι και ήταν ράλιμαν πραγματική, άντλησα πάρα πολλά στοιχεία. Σε ένα Ακρόπολης έμεινα πηγαίνοντας προς τα μετέωρα και ήταν τέτοια η συμμετοχή της οικογένειας. Τότε δεν υπήρχαν κινητά και η μητέρα μου, που πήρα να την ενημερώσω στο σταθερό ότι τελικά έμεινα, δεν γνώριζε κιόλας όλους τους κανονισμούς. Περίμενε και έρχεται ο πατέρας σου για να το φτιάξει, ας πούμε. Δεν γινόταν να μην τρέξουμε γιατί ανήκα σε μια ομάδα που ήταν το Ακρόπολης, ήταν το σημείο αναφοράς. Δηλαδή, όταν έγινα οδηγός της Nissan το 1983, ήξερα ότι κάποια στιγμή θα οδηγήσω και στο Ακρόπολης για την ομάδα. Αυτό είναι, άμα μου το έλεγες, ας πούμε, το 80, που έβλεπα τους άλλους να τρέχουν, δεν τρέχα σε αγώνες μικρούς, θα έλεγα ότι ονειρεύομαι, τσίμπησέ με. Ήταν και μια βαριά ευθύνη, αισθάνομαι ότι υπήρξα πολύ τυχερός. Αν είσαι Έλληνας και θες να αναδειχθείς και να κάνεις κάτι πολύ καλό, αυτό το κάνεις μέσω του Ράλι Ακρόπολης. Jigger was again the best placed Greek driver on the event and was happy with his result. Η κάθε εποχή είχε τους ήρωές της, είχε τους θρύλους της, ξεκινώντας από τον Σιρόκο, από τον Τζίγκερ, από τον Ιαβέρη, από τον Στρατισίνο, ο Βοβός. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην είχαν τεράστιες επιτυχίες στους αγώνες, αλλά συμμετείχαν σε αριθμό ρεκόρ ράλι, όπως ο Λεωνίδας, όπως ο Καλτσούνης. Καχάρης Καλτσούνης στα 74 του χρόνια. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος είχε τα περισσότερα ράλι Ακρόπολης. Έχει ξεπεράσει τα 46 Ακρόπολης, πάντα συμμετείχε με αυτοκίνητα της Opel. Και φυσικά όλοι χειροκροτούν. Θεωρώ ότι η επιλογή που κάναμε στο Hall of Fame για να ψηφίσει ο κόσμος τον αγαπημένο του από τους 10 καλύτερους ήταν πάρα πολύ σωστή και αντικατόπτριζε την αξία των οδηγών σε όλη τη διάρκεια του αγώνα των 70 αυτών χρόνων. Από το 1984 και μετά ξεκίνησε μία δεκαετία με τον Τάσο τον Ιαβέρη. Είχε κερδίσει πάρα πολλές ειδικές και είχε κάνει τρομερές εμφανίσεις στα Ράλι Ακρόπολης που είναι πολύ δύσκολο να το κάνουμε τώρα. Με τράβηξε ο Τάσος Μαρκοΐζος Ιαβέρης. Η φυσιογνωμία των Ελλήνων οδηγών, ο Ιαβέρης. Γι' αυτόν μετράει πρώτα η νίκη σε μια ειδική διαδρομή, μετά η νίκη σε κάποιο αγώνα και στο τέλος η νίκη στο πρωτάθλημα. Για όλους εμάς τους Έλληνες ήταν το νούμερο 1. Στην εκκίνηση βλέπουμε τον ταχύτερο Έλληνα οδηγό, τον Ιαβέρη. Με τον Ιαβέρη, με το Μοσχό, φαινόταν ότι ήταν πιο γρήγορο το πέρασμα. Ήταν οι πιο θεαματικοί και πιο γρήγοροι. Και ήταν αυτοί που πραγματικά πιστεύω έδιναν το 100% της ψυχής τους. Δεν ενδιαφερόμουν καν για τους αγώνες. Απλώς έτυχε και η οικογένεια αγόρασε ένα αυτοκίνητο. Κάποιοι φίλοι της οικογένειας που αγαπούσαν τους αγώνες μας πρότειναν το NSU TT που έτρεχαν τότε πάρα πολλά. Πήγα τους φίλους μου αυτούς, κάποιες μου ζητήσανε μια και παρέα παίκτης αυτοκίνητο μέχρι τη Ριτσόνα για να δουν και να δω. Είδα λοιπόν να περνάνε αγωνιστικά αυτοκίνητα και θεώρησα ότι μπορώ και εγώ να το κάνω. Μ' άρεσε.
Και ξαφνικά άλλαξε εντελώς η διάθεσή μου για τους αγώνες που δεν υπήρχε σε θετική. Στο πρώτο καλοκαίρι του χρόνου αυτού ήταν το Ράλι Ακρόπολης του 69 νομίζω, που έτρεχαν τα εργοστασιακά αυτοκίνητα που δεν τα είχα δει από κοντά. Τα αυτοκίνητα πιο πολύ γλιστράγανε πετώντας στον αέρα, του δεν ακουμπάγανε οι ρόδες τους κάτω, μαρμαρώσαμε. Δηλαδή, εγώ ένιωθα να ξεχυλίζω από θαυμασμό και αποφάσισα ότι πρέπει να το κάνω αυτό, αλλιώς δεν πρόκειται να τρέξω. Ή θα μάθω να οδηγώ έτσι, ή δεν έχει νόημα να τρέξω. Και έβαλα ένα στόχο στο μυαλό μου που λέει δεν θα τρέξω κάπου για να κερδίσω έναν αγώνα, αλλά θα τρέξω κάπου για να νικήσω για έναν αγώνα. Δεν περιμένω δηλαδή συνθήκες να μείνει ο άλλος να χαλάσει, να πάθουν ζημιές στα άλλα αυτοκίνητα για να ανέβω. Θέλω, αν μπορώ, όταν μπορώ, να νικήσω στον αγώνα. Και μετράω τις 3 πρώτες θέσεις. Δεν με ενδιαφέρει ο 4ος, 5ος, 6ος, 7ος. Με ενδιαφέρει ο 1ος, 2ος, 3ος. Έμπαινα λοιπόν 20 φορές στην τριάδα. Ή 1ος, ή 2ος, ή 3ος. Το μεγαλύτερο έπαθλο είναι να βλέπεις να κουνιέται η ομάδα των ανθρώπων πάνω στο βουνό, να σαλεύει και δεν είναι σάλεμα, είναι χέρια και ιαχές. Είναι ο άνθρωπος που μας κάνει να σκεφτόμαστε ότι ο Βάλντεγκαρτ και ο Μίκολα δεν αφίζουν μόνο σε σκανδιναβικές χώρες, αλλά μπορεί και εδώ. Ακολουθούσαμε όπου πήγαινε ο Τάσος, πηγαίναμε κι εμείς. Ακούνε θορύβους γιατί τους παίρνεις μαζί σου αγώνα. Βλέπουν λάσχα, ακούνε αγωνιστικά περάσματα. Υπάρχουν μπερδεμένες εικόνες, γιατί θυμάμαι τον εαυτό μέσα από αυτά τα πλάνα σε τερματισμό Ακρόπολης του 80 μωρό, να πανηγυρίζει ο Τάσος και ο Κώστας και σε εκπληκτικές επιδόσεις τους. Τα παιδιά καλπάζουν την βελτίωσή τους και το βλέπουν αυτό το πράγμα και γίνεται κομμάτι της ζωής τους. Δεν γινόταν να μην μπούμε, ήταν το όνειρό μας και δεν ήταν και εποχές τότε όπως είναι τώρα που ξεκινάς από 8-10 χρονών όπως έχουμε δει τον Γκάλερο Βάμπερα και να καταλήγεις στα 19 του να είναι παγκόσμιος αθλητής. Όταν ο μπαμπάς τους που λατρεύουν το κάνει και το κάνει και καλά, έτσι αντιγράφουν κάτι που θα θέλανε. Και πράγματα πήγαιναν πάρα πολύ καλά. Ποτέ δεν με πίεσε για κάτι, ποτέ δεν με έβαλε στη διαδικασία του ανταγωνισμού. Το να βλέπω και τον άλλον συναθλητή μου ως αντίπαλο, εκτός του μπάκετ, μου είπε να το ευχαριστηθώ, να παίρνω τις ανάσες μου πριν μπω στην ειδική διαδρομή, να σκέφτομαι την διαδικασία και στο τέλος να είμαι γεμάτος και ευχαριστημένος. Εγώ έχω ξαναγεννηθεί, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό, είμαι μεταμοσχευμένος πλέον. Βρέθηκα το 2014 με νεφρική ανεπάρκεια, όπου ταλαιπωρήθηκα για τουλάχιστον 4 χρόνια με διάφορα πράγματα, πνευμονική εμβολία, ανακοπή, σπάσιμο αναφύλτο κτλ. Και κατέληξα το 2018 να μεταμοσχεύομαι με μόσχευμα του πατέρα μου. Δηλαδή, φέρω μέσα μου ένα μέρος του πατέρα μου. Και είναι ένα πάρα πολύ καλό δείγμα ότι οι άνθρωποι του μηχανοκίνητου αθλητισμού δεν είναι απλά οδηγοί, είναι πάρα πολύ συναισθηματικοί και έχουν μέσα τους πολύ πολύ αγάπη. Σε αυτόν οφείλω την πρώτη μου εμπλοκή με τους αγώνες αυτοκινήτου, όταν στο καπό ενός πρωτότυπου, ένα λαχανί πρωτότυπο, με έβαλε στα πίτς στο τατόι καθισμένον πάνω στο καπό του αυτοκινήτου. Από εκεί το μικρόβιο αυτό πέρασε και συνέχισε να γίνεται σαράκι, και το σαράκι, όπως ξέρετε, συγχρόνως σκάβει και συγχρόνως πρέπει να θεραπευθεί με κάποιο τρόπο, και η θεραπεία είναι η συμμετοχή εμπροκειμένου στους αγώνες αυτοκινήτου. Το πιο δύσκολο πράγμα που είχα να διαχειριστώ σαν οδηγός ήταν την εκρηκτικότητα του Τάσου του Ιαβέρη και τη συνήθεια του Τζίγκερ να μην αφήνει ποτέ το πόδι του από τον γκάζι. Αυτά ήταν δύο από τα πιο δύσκολα πράγματα. Είτε έτσι ήμασταν, είτε έτσι. Τον γκάζι στο πάτωμα. Αλλά εκείνο που θα πρέπει ειλικρινά να συγχαίρει κανείς είναι ο Κώστας του Στεφανής. Σκεφτείτε ότι είναι δυνατόν να είσαι μέσα σε ένα αυτοκίνητο που τρέχει δαιμονιωδώς απάνω σε ένα χωματόδρομο που έχει δεξιά και αριστερά γκρεμούς και εσύ κοιτάς μόνο τις σημειώσεις σου και δίνεις τις οδηγίες στον οδηγό σου. Ήταν δύο ξεχωριστές στιγμές αναμφίβολα που ήθελαν ειδική διαχείριση. Με τον Τάσο χρειαζόμασταν ελαιοκαθαριστήριο στο πλάι, γιατί ήμασταν συνέχεια έτσι. Αλλά με τον Τζίγκερ ήταν ότι
Έπασε η αποξία γκαζίτιδα. Είτε κατά τον δρόμο είτε πάνω από τον δρόμο, τον γκάζ ήταν στο πάτωμα. Νομίζω ότι ο Κώστας, τα χρόνια ήμασταν μαζί, είχε πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Αλλά μετά πηγαίνοντας σε ακόμα μεγαλύτερο επίπεδο, ψάχνοντας συνέχεια να βελτιώνεται ο ίδιος, παρόλο που δεν θα ήταν απαραίτητο, γιατί στην Ελλάδα θα ήμασταν πάλι πρώτοι, έγινε ακόμα καλύτερος συνοδηγός και πολύ πετυχημένος μάλιστα σε όλα τα επίπεδα. Ξεκίνησα την καριέρα μου ουσιαστικά μέσα σε μια Lancia Stratos, που τότε η Lancia Stratos ήταν ό,τι πιο διαστημικό μπορούσε να υπάρχει. Το 1981 ένας από τους φίλους, ο Νίκος ο Μπενβενίστε, αγόρασε τη Lancia Stratos του Τάσου του Λιβιεράτου του Σιρόκο. Και πήγαμε και τρέξαμε, τα πήγα πολύ καλά, κερδίσαμε τον αγώνα. Έκανα 2-3 αγώνες με τον Κώστα του Στεφάνη και μετά πούλησε το αυτοκίνητο στο Γιάννη το Βερνογιάννη, στο Τζίγκερ. Η σημαντικότερη στιγμή όλης αυτής της εμπλοκής είναι το 1993, όπου ως συνοδηγός του Νίκου Τσάδαρη μετήχαμε στο Ακρόπολης. Αναφερθώ αμέσως στο αυτοκίνητο με το οποίο συμμετείχαμε, που ήταν ένα από τα 15 αυτοκίνητα που είχαν κατασκευαστεί, γιατί αυτά, ξέρετε, τα αυτοκίνητα κατασκευάζονται εκτός παραγωγής, έχουν αριθμό πλαισίου. Η Lancia του Τζίγκερ του Γιάννη Βαρδινογιάννη. Έχουμε λοιπόν ένα αεραστεχνικό πλήρωμα, με μια εμπειρία 5 Ακρόπολης από πίσω και καμιά 50 αγώνων, που καλούνται να οδηγήσουν ένα υπερόπλο για την εποχή εκείνη. On home ground, Jigger was 9th at the end of day one with his privately entered Group A Delta. His first season of full-scale international competition doesn't seem to be going too badly, and he's certainly getting the support of his home crowd. Και το πιο έτσι χαριτωμένο Ακρόπολης ήταν αυτό που είχα σπάσει το πόδι μου, παίζοντας ποδόσφαιρο, και επειδή το Ακρόπολης τότε μέτραγε πάρα πολύ σε συντελεστή στο πρωτάθλημα, πήραμε την απόφαση να τρέξουμε και τελικά καταφέραμε σιγά σιγά να βγούμε πρώτοι Έλληνες, να πάρουμε τους βαθμούς και μετά να πάρουμε και το πρωτάθλημα. Στην ιστορία του ράλι υπήρξαν οδηγοί και συνοδηγοί που έγιναν θρύλοι και ανυπομονώ να μιλήσω μαζί τους. Όταν φτάσει κάποιος να κάτσει στο μπάκετ, πρώτα είναι η αγάπη του, αλλά οι ικανότητες του προστίθενται μέρα με τη μέρα με την εμπειρία που αποκτάς στους αγώνες γενικά. Πρέπει να έχεις πολλά χαρακτηριστικά. Ένας οδηγός για να μπορέσει να διεκπεραιώσει ένα ράλι Ακρόπολης πρέπει να έχει κάνει πολλή γυμναστική, πρέπει να έχει προετοιμαστεί κατάλληλα για αυτόν τον αγώνα και φυσικά πρέπει να έχει γνώση των ειδικών του αγώνα. Οπότε στρατηγική, μέθοδο, υπομονή. Δεν μπορείς από τη μία μέρα στην άλλη να τρέξεις ράλι Ακρόπολης. Είναι ένας μεγάλος αγώνας. Οι ικανότητες ξεκινάμε από την οδηγική. Πρέπει να ξέρει να οδηγεί αγωνιστικά. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι και γι' αυτό και έχουν και διαφορετικά αποτελέσματα. Κάποιοι έχουν το χάρισμα να έχουν την αίσθηση της αγωνιστικής οδήγησης περισσότερο από κάποιους άλλους. Και σίγουρα να έχει αυτό που λέμε σηκώτη. Πρέπει να έχει σηκώτη, δηλαδή δεν πρέπει να σηκώνεις το πόδι σου αν δεν πρέπει να το σηκώσεις. Δεν το κάνουν όλοι αυτό. Γενικά πρέπει να είσαι πολύ ήρεμος. Η ηρεμία κερδίζει παντού, όχι μόνο στην οδήγηση. Είναι ένας αγώνας ο οποίος δεν κρίνεται μόνο από την απόλυτη ταχύτητα. Να μην οδηγείς 100% γιατί πάντα θα σου βγει κάτι λάθος και θα σου δημιουργήσει πρόβλημα και θα πέσεις πίσω. Χρειάζεται πάνω απ' όλα μυαλό. Δεν κερδίζει πάντα ο πιο γρήγορος όλα αυτά τα χρόνια. Να έχεις μια σταθερή πορεία μέσα σε όλο τον αγώνα και αυτό θα φέρει το αποτέλεσμα. Amazingly, the rally leader had only been fastest on one stage. No matter, consistency is what counts in rallying, combined with experience and luck.
πέρα από τις οδηγικές ικανότητες, οι οποίες εννοείται ότι πρέπει να υπάρχουν, χρειάζεται πάρα πολύ καλή υποστήριξη από μια πολύ καλή ομάδα. Χρειάζεται να έχεις μια φυσική κατάσταση η οποία να μπορεί να υποστηρίξει αυτή τη συμμετοχή. Χρειάζεται μια πολύ καλή προετοιμασία σε επίπεδο δοκιμών, σε επίπεδο στισίματος του αυτοκινήτου. Από εκεί και πέρα είναι ένας πολύ απαιτητικός αγώνας. This rally has been held since 1952, but for the last 5 years it's been dominated by one man. Colin McRae has won in 1996, 1998 and 2000. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει το αμάξι? Το 80% είναι το αυτοκίνητο. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο παίζει ένα αυτοκίνητο. Εγώ όταν ξεκινούσα για να φτιάξω το πρώτο αυτοκίνητο, ασχολήθηκα με την καρότσα, την ανάρτηση, τις σχέσεις κυβωτίου διαφορικού και μετά το μοτέρ. Γιατί κάποιοι ξεκινάνε ανάποδα, θέλουν πολλά άλογα και τους εγκαταλείπουν τα υπόλοιπα. Δεν είναι μόνο τα αμάξι. Είναι ότι στα ράλι πρέπει να αποδώσουν όλοι στο 100%. Είσαι στα όρια σου, και ο οδηγός και ο συνοδηγός και το αυτοκίνητο. Έχει συμβεί να τρέξω με οδηγό με κορυφαίο αυτοκίνητο και χάναμε από ποδέστερα αυτοκίνητα. Γιατί ο άνθρωπος δεν είχε το περιθώριο το ψυχικό να πατήσει τον γκάζι τέρμα. Το βλέπουμε και στη Φόρμουλα 1 που είναι κάτι που όλος ο κόσμος το έχει παρακολουθήσει κάποια στιγμή. Υπάρχει ο Verstappen με τον ομόσταυλό του τον Πέρες, τον οποίο η διαφορά είναι χαοτική. Κάτι σημαίνει, ήδη αυτοκίνητα έχουν. Παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο να γίνει ωραίο πάντρεμα ανάμεσα στον οδηγό και στο αυτοκίνητο. Ένας οδηγός χωρίς το αυτοκίνητο δεν μπορεί να κάνει ούτε μέτρο. Αντίστοιχα και το αυτοκίνητο χωρίς τον οδηγό δεν μπορεί να κάνει ούτε ένα μέτρο. Το ένα πάει μαζί με το άλλο. Ο οδηγός με το αυτοκίνητο και το αυτοκίνητο με τον οδηγό. Πρέπει να είναι ανταγωνιστικό και να είναι πολύ καλά προετοιμασμένο. Back at the start line, it's the beginning of a new era for Subaru. The Subaru Impreza is the most successful rally car of modern time. It's got more wins behind it than any other car. So let's hope this car follows that tradition. Greece was one of the last official events for the Toyota Celica. Από το Volkswagen, από το Lada, από το Sabine, το Avenger, όλα τα αυτοκίνητα έχουν τη χάρη τους και την προσπάθειά τους. Πήραμε το πιο ιστορικό αυτοκίνητο, κατά τη γνώμη μου, ελληνικό αυτοκίνητο στην ιστορία του Rally Acropolis. Αυτός είναι ο Πλαπούτας, είναι το MK2, το Escort, το Ford Escort, που κέρδισε ειδικές διαδρομές το 80, αυτό το Group 2. Ήταν αυτό το αυτοκίνητο το οποίο έτρεξα. Το καλύτερο αυτοκίνητο του RVV τελικά στο Acropolis ήταν ένα αυτοκίνητο, το δικό του αυτοκίνητο, το Subaru, το πρώτο τετράπορτο Subaru, το Group Α. Είχαμε κάνει μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Κάποιες στιγμές είμαστε 5η-6η γενική στο πολύ και αν δεν είχαμε ένα λάσχο θα είχαμε τερματίσει μέσα στην πρώτη πεντάδα-εξάδα. Τελικά τερματίσαμε ένατη. Πρέπει να έχω οδηγήσει 6-7 διαφορετικά αυτοκίνητα στο Rally Acropolis. Το 2009 οδήγησα το Skoda Fabia S2000. Νομίζω ότι ήταν ό,τι καλύτερο είχα οδηγήσει μέχρι τότε. Τώρα αντίστοιχα τα αυτοκίνητα της κατηγορίας Rally 2 που λέγονται, όπως το Hyundai i20 Rally 2 που τρέχω, είναι η εξέλιξη αυτής της κατηγορίας. Θεωρώ ότι είναι το κορυφαίο που έχω οδηγήσει. Η τεχνολογία τρέχει συνεχώς. Ξεκινήσαμε από αυτοκίνητα που ήταν με καρμπιλατέρ, γίνανε injection, τώρα έχουμε φτάσει σε ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Δεν προλαβαίνεις την τεχνολογία, άρα πρέπει συνεχώς να διαβάζεις, να μαθαίνεις. Σίγουρα η τεχνογνωσία στο κομμάτι της παθητικής ασφάλειας, σε μια σύγκρουση συνεργητικής ασφάλειας, στη διαδικασία συστημάτων πέδησης, αναρτήσεων, διαφορικών κτλ. Περνάνε μέσα στα δικά μας αυτοκίνητα κάποια χρόνια μετά. Τώρα πλέον στην περίοδο που διανύουμε το αυτοκίνητο παίζει τεράστιο ρόλο. Κάθε χρόνο εξελίσσεται η βιομηχανία, οπότε άμα έχεις ένα αυτοκίνητο προηγούμενης χρονιάς δεν μπορείς να ανταγωνιστείς το αυτοκίνητο της επόμενης χρονιάς όσο καλός οδηγός και να είσαι. Τα Acropolis θέλεις καταρχήν ομάδα.
Άνθρωποι να εξονοούνται με τα μάτια, να είναι πολύ γρήγοροι να αντικαταστήσουν πράγματα. Το αυτοκίνητο, το μηχανοκίνητο αλυτισμό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Από εκεί και πέρα θες ένα πολύ καλό συνοδηγό, που να έχει καλό μυαλό, καθαρό, να σκέφτεται. Και θεωρώ ότι ειδικά στα Ακρόπολης ο συνοδηγός κάνει δουλειά 51%. Ποια είναι τα καθήκοντα του συνοδηγού, μάλιστα? Συνήθως προβάλλονται οι οδηγοί περισσότερο, αλλά αυτό δεν θεωρώ ότι είναι σωστό. Είναι ο αφανής της ιστορίας. Στα αποτελέσματα συνήθως εκτός από τα επίσημα δεν αναφέρονται συνοδηγοί, δεν υπάρχουν. Τρέχει μόνος του ο οδηγός, εν πάση περιπτώσει, με ένα φάντασμα δίπλα του. Αλλιώς αγαπάω τα παιδιά μου, τη σύζυγό μου, τους φίλους μου. Αλλά αυτό το πράγμα που έχει μέσα σαν συνθετικό την αδρεναλίνη δημιουργεί μια σχέση μοναδική που αν δεν είναι άψογη δεν μπορεί να υπάρξει συνεργασία. Η σχέση του συνοδηγού με τον οδηγό και αντιστρόφως πρέπει να είναι άριστη. Η σχέση που αναπτύσσεται ανάμεσα στον οδηγό και στον συνοδηγό είναι κάτι μοναδικό. Να πω ότι είναι μια πολύ δύσκολη σχέση. Να είναι ο σύζυγος του οδηγού. Το λέω αυτό γιατί ένας μεγάλος συνοδηγός, ο Τέρι Χάριμαν, αυτό έλεγε ότι ένας οδηγός περνάει πολύ περισσότερο καιρό με τον συνοδηγό του παρά με τη γυναίκα του. Αν δεν ταιριάξουν σαν άνθρωποι, δεν μπορούν να συνυπάρξουν στο αυτοκίνητο. Από τα πιο σημαντικά πράγματα μέσα σε ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, να μπορείς να συνεννοηθείς. Άμα δεν συνεννοείσαι, δεν πας πουθενά. Σαν αντρόκινο είμαστε, έτσι. Δηλαδή, έχουμε τους τσακωμούς μας, τη φθορά. Ο οδηγός δεν πρέπει να σκέφτεται. Δεν πρέπει να θυμάται, δεν πρέπει να έχει το νου του σε οτιδήποτε. Πρέπει μόνο να εκτελεί. Όλα τα άλλα πρέπει να τα κάνει ο συνοδηγός. Πρέπει να υπάρχει αλληλοεκτίμηση, απόλυτη εμπιστοσύνη. Ο συνοδηγός πρέπει να υπαγορεύει τις σημειώσεις στον οδηγό, άρα να τον καθοδηγεί τι έπεται το σημείο που βρίσκονται. Flat right, 150, long crest. Υπάρχουν δοκιμές, επομένως υπάρχουν σημειώσεις, γράφεται ο δρόμος με κάποιους ειδικούς, ιδιόλεκτο ας πούμε. Πρέπει να έχει κάποιες μηχανολογικές γνώσεις, γιατί κάποιο μηχανολογικό πρόβλημα θα προκύψει σίγουρα. Δεν είναι μόνο να διαβάσει σημειώσεις και να απαγγείλει το ποίημα. Ο συνοδηγός είναι όπως τα λαϊκά πάλκα. Και παίζει όργανο και τραγουδάει και σκουπίζει τα γαρίφαλα και τα τριαντάφυλλα που πετάνε στον καλλιτέχνη. Είναι γενικών καθηκόντων. Πρέπει να έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου, ο οποίος να έχετε κοινά χαρακτηριστικά πάνω στον τρόπο γραψίματος, δηλαδή να αποτυπώνεις τον δρόμο έτσι όπως θες να τον ακούς. Επομένως επιβάλλει και το ρυθμό. Δεν είναι μόνο τα σωστά λόγια, αλλά είναι και ο ρυθμός. Και έχει σημασία το ρήμα επιβάλλει, όχι υπαγορεύει, ούτε διαβάζει επιβάλλει, γιατί είναι ένα θέμα ρυθμού, τόνου κτλ. Ο συνοδηγός στον οδηγό. Εκεί είναι μια τεχνική στο να παρασύρει τον οδηγό στα καλά κομμάτια και να τον φρενάρει στα κακά κομμάτια. Φυλαγμένη 40, κάνετε μεσός, φρένα 33, φυλαγμένη πούλα, κλείνει για πρώτη, πούλα. Για να τα διαβάζει με το χρώμα της τη φωνή που έδινε το μήνυμα προσοχή. Δύσκολο επικίνδυνο κομμάτι ή παίρνα ελεύθερα επιταχύνοντας. Είναι διαφορετικό να πεις, για να πω ένα παράδειγμα, μέτρια αριστερή σε μέτρια δεξιά και 100, το οποίο είναι ξενέρωτο, και άλλο να πεις μέτρια αριστερή, μέτρια δεξιά σε 100, το οποίο είναι 100 σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή πατάς το πόδι στον γκάζι και επιταχύνεις. Από την άλλη πρέπει να έχει ψυχολογικές ικανότητες, να είναι ψυχολόγος. Και συγχρόνως ο συνοδηγός να ξέρει τις ιδιαιτερότητες του οδηγού. Η ψυχολογία παίζει βασικό ρόλο. Μπορούσα να καταλάβω με το που συναντιόμαστε για να πάρω το αυτοκίνητο να πάμε στην αφετηρία του αγώνα, αν είχε κοιμηθεί καλά, αν και μιλάγαμε συνέχεια με όλους. Αν ήταν στη Γαλλία, αν είχε γίνει κανένα καυγάς με καμιά φιλενάδα ή με καμιά γυναίκα ή με κανένα παιδί, ξέρω εγώ τι. Είχε την υπομονή και την ψυχραιμία να κάθεται δίπλα μου και παρόλο που είχε δύο παιδιά να τον περιμένουν, να πηγαίνουν μαζί ειδικές διαδρομές. Στην αρχή δεν τον άκουγα και πάρα πολύ. Τον άκουγα δηλαδή, αλλά όχι πάντα. Είναι και λίγο η μαμά του, εν πάση περιπτώσει. Φρόντιζα να κλείσουμε ξενοδοχεία που θα μείνουμε, φρόντιζα που θα φάμε, άρχισα να χαράζω λάστιχα, άρχισα να κάνω. Τα κάνει όλα συνοδός και δεν τρέπεται. Ήταν μια σωστή απόφαση και τα βγάλαμε καλά για αρκετά χρόνια σαν πλήρωμα. Είναι αυτός ο οποίος, παρότι δεν δρέπει τις δάφνες, δεν αισθάνεται πάρα πολύ ικανοποιημένος, γιατί ακριβώς ξέρει ότι έχει παίξει ένα καθοριστικό ρόλο σε όλη αυτή την επιτυχία και αυτό τον γεμίζει πάρα πολύ ως άνθρωπο.
Μου είπαν τελικά ότι έχω τρέξει με 18 συνοδηγούς. Καταρχάς ήμουνα αρκετά τυχερός γιατί κατόρθωσα μέσα από αυτή μου την εμπλοκή με τους αγώνες και ύστερα από κάποια χρόνια να έχω δίπλα μου κάποιους από τους καλύτερους συνοδηγούς στην Ελλάδα. Από πολύ πιτσιρικάς είχα φάει αυτό το κόλλημα να γίνω συνοδηγός, δεν με ενδιαφέρει ποτέ να οδηγήσω. Ο κορυφαίος είναι ο Κώστας Στεφανής, ο Λόρης, η Μαρία, ο Σπύρος. Πάρα πολλά παιδιά για μην αδικήσω κανέναν. Και βέβαια το μεγαλύτερο κομμάτι και το πιο, ας το πούμε έτσι, καλό από πλευράς αποτελεσμάτων κομμάτι ήμουνα δίπλα με τον Λόρη, με τον οποίο συνδεθήκαμε πάρα πολύ. Το 2000 ήμουν σε ένα επαγγελματικό ταξίδι στο Λονδίνο και έμαθα ότι δυστυχώς η οικογενειακή μου ζωή τελείωσε. Η πρώην σύζυγός μου έφυγε από το σπίτι και την ίδια μέρα με πήρε τηλέφωνο ο Στράτης ο Χατζηπαναγιώτου και μου λέει, Λωράκο, μου λέει, να το σώσουμε, να σώσουμε την παρτίδα. Λέω, ποια παρτίδα? Ο Λόρης προέκυψε ο συνοδηγός μου εξ ανάγκης, γιατί μετά από ένα αγώνα σε ράλι Πορτογαλία σε WRC, δυστυχώς ο Γιάννης ο Αλβανός είχε τραυματιστεί. Και μου λέει να αναλάβεις, μου λέει, συνοδηγός του Άρη. Με παίρνει και ο Άρης τηλέφωνο και έτσι όπως ήμουν στην κατάσταση που ήμουνα, προκειμένου να μπορέσω να ξεφύγω κι εγώ από τις δικές μου στενοχώριες, του είπα αμέσως ναι. Τα τελευταία 15 χρόνια τρέχω με τον Νίκο του Ζαχαίο, που νομίζω τα λέει όλα. Για να μην αλλάζουμε και οι δύο και να βρισκόμαστε στο ίδιο αμάξι και να έχουμε κάνει κάποια πολύ καλά αποτελέσματα μαζί. Έχουμε δέσει μαζί, περνάμε ωραία, είμαστε φίλοι και συνεχίζεται αυτό και έξω από το αγωνιστικό. Και πρέπει να πιστεύει ο ένας τον άλλον για να μπορούν να αποδώσουν και οι δύο το ίδιο. Αν μου πει ένα λάθος, εγώ θα βγω από τον δρόμο. Ο οδηγός, αν κάνει ένα οδηγικό λάθος, θα βγω από τον δρόμο. Δηλαδή, εμένα η ζωή του είναι στα χέρια μου, η δική του ζωή στα χέρια, και εμένα η ζωή μου είναι στο στόμα του, στη φωνή του. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ σημαντικό, είναι το νούμερο 1. Σίγουρα δεν είναι μόνο η μονάδα οδηγός, είναι και ο συνοδηγός, είναι και η ομάδα. Όλα έχουν ένα μερίδιο στο αποτέλεσμα. Εξαρτάται από πολλούς. Είμαστε ένα team που όπου και πέρα όσο πιο καλά συνεργαστούμε, τόσο πιο καλό θα είναι και το αποτέλεσμα. Να έχει μια καλή ομάδα με πολλά ανταλλακτικά, πολλούς μηχανικούς. Αν δεν έχεις ένα καλό συνεργείο και φτάσει με πρόβλημα, πάει το αποτέλεσμα. It all works together as one package, and so if one part of that package is lacking, then the performance is down. So it's a rough conditions event, so we have to make sure that the car is capable of withstanding those conditions, but equally allowing the driver to drive at different speed levels so that they can control their pace and hopefully have a good solid rally. Το πρώτο και σημαντικότερο θεωρώ ότι είναι η συμμετοχή να είναι άρτια οργανωμένη από πλευράς όλων των πραγμάτων που υποστηρίζουν το αυτοκίνητο, από πλευράς μηχανικών, από πλευράς προετοιμασίας, από πλευράς ελαστικών. Εάν το αυτοκίνητο είναι σωστά οργανωμένο και θέσεις και κάποιες σωστές, ας το πούμε έτσι, φιλοδοξίες ό,τι αφορά το αποτέλεσμα, από εκεί και πέρα νομίζω ότι αυτό μπορεί να προδικάσει ένα θετικό αποτέλεσμα. Πρέπει να λειτουργήσουν τα πάντα σωστά, μέχρι και το τελευταίο χιλιόμετρο του αγώνα. Δεν επιτρέπεται το σέρβις παρά μόνο σε συγκεκριμένα μέρη. Αυτό το μισάωρο το σέρβις που είναι στο ράλι Ακρόπολης 2 ή 3 φορές την ημέρα επί 3-4 μέρες, εμείς δίνουμε το 100% τον εαυτό μας για να είναι το αυτοκίνητο πλήρες λειτουργικό, για να μπορεί να κάνει το έργο του πάνω στο βουνό, να εκτελήσει τις εντολές του πληρώματος ουσιαστικά. Τα τελευταία χρόνια όλα γίνονται ηλεκτρονικά. Υπάρχει ένας χριστιανός με ένα λάπτοπ, ακολουθεί, βλέπει πού είναι το πρόβλημα, το διορθώνει. Έχω περάσει από το στάδιο του να είμαι οδηγός. Δεν ήμουν καλός οδηγός. Έχω κάνει και συνοδηγός, δεν ήμουν καλός συνοδηγός. Οπότε επέλεξα να κάνω αυτό που μπορώ να κάνω καλύτερα στο 100%, να είμαι μηχανικός. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από το να κερδίζει ένας δικός σου οδηγός, ένα δικό σου αυτοκίνητο, έναν αγώνα. Αυτός που με ενθουσίασε μετά από χρόνια ήταν ο Λάμπρος Αθανασούλας. Θα πω το Λάμπρο, γιατί αυτόν έχω ζήσει περισσότερο.
Είναι καλός από ό,τι έχω δει και είναι ανταγωνιστικός ως προς τους εργοστασιακούς. Με το Λάμπρο καταλαβαίνεις την ταχύτητά του. Μ' αρέσει ο ενθουσιασμός του και αυτό που σου μεταφέρει όταν μιλάει για το πώς είναι όταν τρέχει. Υπήρχε από μικρός αυτό το πάθος. Είχα την χαρά και την τύχη μέσω ενός διαγωνισμού στους 4 τροχούς που λεγόταν «Γίνε πρωταθλητής» να λάβω μέρος και εκεί να κερδίσω το έπαθλο που ήταν μια χρονιά με full υποστήριξη από τις τότε χορηγίες, την Toyota Ελλάς τότε και τους 4 τροχούς και κατάφερα να μπω σε αυτό το χώρο των αγώνων. 50. Να δούμε και το δικό μας το Λάμπρο Αθανασούλα. Είχε καλή πληροφόρηση για την ειδική. Έχουν συμβεί πολλές φορές και μηχανικά προβλήματα και λάθη δικά μας, αλλά έχουν συμβεί και ατυχήματα. Ήταν το 2006 στη Φιλανδία, όπου σε αγώνα του παγκοσμίου βγήκαμε από το δρόμο με 5η ταχύτητα, που σημαίνει ότι ήμασταν πάνω από 120 χιλιόμετρα εκείνη την ώρα. That puncture cost Athanasoulas 3 minutes. Things were about to get worse for the young Greek. Fighting to regain position here on stage 9, he crashed big time while driving in 5th gear on a very fast section. It's okay, Nico. That was Athanasoulas out of the Rally Finland. Τα ράλι έχουν πιο πολλές πίκρες από ό,τι χαρές. Συμβαίνουν πράγματα, χαλάει το αγωνιστικό, κάνεις ένα οδηγικό λάθος και δεν παίρνεις το αποτέλεσμα που θες. Πολλές φορές φτάνουμε στον τερματισμό και τα χέρια όταν αφήνεις το τιμόνι τρέμουν από την αδρεναλίνη. Και έχεις καταλάβει ότι έχεις πάει καλά, ότι έχεις πιέσει τον εαυτό σου. Καλά για τον εαυτό σου, αυτό θέλω να πω κάθε φορά. Δηλαδή, δεν με πειράζει αν θα είμαι πρώτος ή πέμπτος ή δέκατος. Με ενδιαφέρει εγώ να έχω πάρει το 100% του Λάμπρου και το 100% του Νίκου και το 100% του αυτοκινήτου. Ναι, ήταν το 2009, το αυτοκίνητο αρχίζει να ρετάρει. Και δεν θα ξεχάσω αυτά τα 20-25 λεπτά του σέρβις και να ακούω το αυτοκίνητο να παίρνει μπρος, να ρετάρει. Και λέω, πάνε τα όνειρα για πρωτιά. Ακούω ξαφνικά να παίρνει μπρος και να δουλεύει κανονικά. Μπαίνουμε μέσα, χειροκρότημα όλοι ότι πήρε μπρος το αμάξι. Και μου λέει ο Νίκος, Λάμπρο, είναι μεγάλη διαφορά. Πάμε σωστά, μην βγούμε από το δρόμο. Του λέω, ξέχασε το. Θα πάμε 100% και παραπάνω και θα καταλήψουμε αυτή τη διαφορά. Καταφέραμε, την καλύψαμε και την Κυριακή βρεθήκαμε για 20 δευτερόλεπτα πρωτοπόροι και κάναμε την πρώτη νίκη στο παγκόσμιο που είχαμε φέρει το 2009 στην κατηγορία μας. The Abu Dhabi Spirit of the Rally Award this week has been awarded to local star Lambros Athanasoulas after a tremendous drive at his home event. Στο ΆΚΑ ήταν κάτι πρωτόγνωρο, κάτι πανέμορφο, να βλέπεις τόσο πολύ κόσμο να σε παρακολουθεί μαζεμένος. Quickest so far. Describe the feeling driving here. Oh, I see the crowd there. I think it was nice. I was expecting to be a bit slower, but then it was huge crowd, so we have to go for it. Η προετοιμασία παίζει μεγάλο ρόλο. Development tests for the team are really important. Coming to Acropolis is a unique challenge, like it always is. It's quite different to some of the other events on the calendar, so it's important that us and all of the teams come here to test, to let us really fine-tune the car, to adapt it to these unique circumstances, to let the driver be able to push hard in the stages that they feel they can push hard, but also to develop the car to have the reliability that we need to be able to complete such a unique event. Θέλει μια καλή προετοιμασία. Εγώ πάντα κάνω περίπου 2-3 μήνες πριν μια εξέταση αίματος να δω τα πάντα όλα σε τι σημεία βρίσκονται, αν χρειάζονται κάποια μαγνήσιο, κάλιο, βιταμίνες κτλ. Και αυτά. Και το πιο βασικό από όλα είναι οι ηλεκτρολίτες. Στο τριήμερο αυτό απαιτητικό αγώνα θα πρέπει να είσαι πάρα πολύ καλά προετοιμασμένος από πριν σαν ενυδάτωση. Μπορούμε να χάσουμε 2-3 λίτρα υδρότα σε μια ειδική των 30 χιλιόμετρων πολύ εύκολα. Όταν βγαίνουμε τα παπούτσια και οι κάλτσες μας
της Στίβης. Το ράλι φαντάζεσαι πολλούς ότι είναι μια ωραία εμπειρία, φανταστικά όλα τέλεια, αλλά έχεις να κάνεις με βουνό, με χώμα, να αλλάζεις μέσα στη μέση του δρόμου, να είσαι μουσκεμα και να μπαίνεις από κάτω να αλλάξεις ελαστικό και να γίνονται όλα χάλια. Είτε σε λένε Σεμπαστιάν Λέμπ, είτε σε λένε Λάμπρο Αθανασούλα, είτε σε λένε όπως και να σε λένε, τα ίδια θα τραβήξουν όλοι μες στο ράλι. Δεν υπάρχουν διαφορές, έχει ταλαιπωρία, έχει ξύλο. Με αυτά θα τρέξουμε, με αυτά θα κάνουμε δοκιμή. Κανείς δεν νιώθει 100% ασφαλής. Ξέρουμε ότι το motorsport είναι επικίνδυνο. Βέβαια, όπως μπορείτε να δείτε, τα αγωνιστικά αυτοκίνητα έχουν ένα φοβερό κλωβό ασφαλείας και όλο είναι στημένο πάνω από το κεφάλι του οδηγού και συνοδηγού. Δεν είμαστε όπως στα κανονικά αυτοκίνητα μπροστά τοποθετημένοι. Για το κέντρο βάρους και για την ασφάλεια και ο οδηγός και ο συνοδηγός, αν μπορείτε να δείτε και από μπροστά, είναι αρκετά πιο πίσω καθήμενοι από ότι σε ένα κανονικό συμβατικό αυτοκίνητο. Σήμερα θα οδηγήσω, αύριο θα οδηγήσω, την Κυριακή θα ετοιμάσω τα πράγματα μαζί με τον Νίκο και Δευτέρα ξεκινάμε. Ο Λάμπρος είναι καταρχήν ένας φοβερός άνθρωπος. Χρειάζεται λίγη τύχη φέτος να δείξει όλη του τη δύναμη. Λίγο τύχη χρειάζεται, τίποτα άλλο. Γιατί χρειάζεται και τύχη το Ακρόπολης. Φέτος το 23 θέλουμε να προσπαθήσουμε για κάτι καλύτερο από την πέρσι. Περιμένω πώς και πώς. Εξακολουθώ κάθε χρόνο να προσπαθώ να είμαι στη ράμπα κίνησής του και για μένα και για τον αγώνα και για τους θεατές. Next up, Lambros Athanasoulas. Είναι διαδικαστικό το θέμα. Θες να μην κάνεις λάθος και υπερβολές για να μπορέσεις να ξεκινήσεις τη μέρα σου χωρίς προβλήματα. Γιατί σήμερα είναι ο αγώνας. Δεν θες να κάνεις ζημιά στα λάστιχα, δεν θες να κουμπίσεις πουθενά το αυτοκίνητο σε αυτά τα κλειστά κομμάτια. Lambros, you're 2.5 seconds quicker than Alexandros in there. How would you describe conditions? Oh, it's really nice. It's fun for the crowd. We did the hairpins and the show. The stage, the rally starts tomorrow. So tomorrow is the fight. Now it was just to have fun inside the car and for the people. For me, it's very difficult to describe what the driver feels, but I can imagine what they feel. So legendary rally, and it's always been one of the toughest. Κινηθήκαμε σε ένα ρυθμό γρήγορο, χωρίς να πάρουμε κάποιο ρίσκο. Σιγά σιγά προσπαθούμε να συνηθίσουμε το αυτοκίνητο, γιατί ένας χρόνος απουσίας από τον μπάκετ χρειάζεται προσαρμογή. Τέλος, καλό, όλα καλά για σήμερα. Ήταν μια πολύ δύσκολη μέρα. Πολλές λάσπες, πολλά σημεία επικίνδυνα.
Για το ατύχημα του Λάμπρου με ειδοποίησε ο Παύλος ότι είχε ένα ατύχημα σοβαρό, το είχαμε δει ήδη εμείς στην παρακολούθηση των αυτοκινήτων. Ευτυχώς κάτι σοβαρό δεν είχαν. Βέβαια πήγαν στο νοσοκομείο και ο Λάμπρος και ο συνοδηγός του για έναν έλεγχο. Αρνητικός, δεν υπήρξε κάτι σοβαρό σαν μυϊκή πόνη, λογικό μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία. Disappointing that they couldn't continue, but the car had roll cage damage. Otherwise it would have been easy to fix the car. Είναι πολύ ωραίο να κερδίζεις, είναι πολύ ωραίο να δείχνεις ότι οι Έλληνες μπορούν, αλλά δεν γίνεται σε κάθε αγώνα και δεν στεναχωριόμαστε όταν αυτό δεν συμβαίνει. Δηλαδή, ίσα-ίσα πεισμώνουμε την επόμενη χρονιά να πάμε καλύτερα. Και τώρα, τώρα δεν το οδηγήσαμε, δεν το ευχαριστηθήκαμε. Αφού το ξέρεις ότι αυτό που κάνουν έχει και αυτό το κίνδυνο. Του χρόνου, εισάλλα με υγεία. Ναι, εισάλλα με υγεία, παιδιά, το αυτοκινητάκι φτιάχτε το. Οι ξένοι οδηγοί, τα πλεονεκτήματα που έχουν απέναντι στους Έλληνες είναι ότι εκείνοι κάνουν επάγγελμα και οι Έλληνες κάνουν σπορ, κάνουν χομπί. Αυτή είναι μια τεράστια διαφορά. Είμαστε ερασιτέχνες, κάνουμε το χόμπι μας, δεν είναι η κύριά μας δουλειά. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το να μπορέσεις αυτούς τους ανθρώπους να τους κοντράρεις στα ίσια. Ξεκινούν καταρχάς και τους ξεχωρίζουν από πολύ μικρούς. Ξυπνάνε το πρωί, μπαίνουν σε ένα αυτοκίνητο. Αυτή είναι η δουλειά τους. Έχουν να μάθουν το αυτοκίνητο, να οδηγούσουν όσο πιο γρήγορα γίνεται και να φέρουν αποτέλεσμα. Άρα, μαθαίνεις το αυτοκίνητο, εξελίσσεσαι και γίνεσαι πολύ καλύτερος. Μόνο οι ώρες που δαπανούν για να προπονούνται συνέχεια ή να πιάσουμε την παρακολούθηση, την ιατρική, τη υγιεινή γενικά από τις τροφές τους, από τη γυμναστική τους, από τα πάντα. Όλα αυτά δεν μπορεί να τα έχει ένας ερασιτέχνης. Είναι σε άλλο επίπεδο και οδηγικά και από την προετοιμασία τους και αθλητικά σε όλους τους τομείς. Το πιο σημαντικό ήταν το αποτέλεσμα στην πορεία σε σχέση με τον ξένο. Ένα όνειρο που δεν το κάνανε πολύ παλιοί, με το Σιρόκο που βγήκε δεύτερος και είναι το κορυφαίο αποτέλεσμα που έχουμε πετύχει. Όπως ας πούμε είναι το αποτέλεσμα που κάνει ο Αθανασούλας που κέρδισε την κατηγορία του ή εμείς που κέρδισαμε την κατηγορία μας. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι ο ανταγωνισμός με τον ξένο. Τον ξένο επαγγελματία που έρχεται στη χώρα σου και είσαι καταδικασμένος να πρέπει να τον κερδίσεις. Εμείς δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι γιατί τα αυτοκίνητα ήταν υπόλοιπα. Τα μουλάρια των ξένων από τον προηγούμενο αγώνα. Παρακολουθώντας το χώρο, καταλαβαίνει κάποιος ότι είναι σχεδόν ηρωικών διαστάσεων αυτό που κάνουν κάθε χρόνο. Υπάρχουν ειδικές στις οποίες έχουμε ξεπεράσει ονόματα όπως ο Λέμπο, ο Γκρόχομ κτλ. Σε πρώτες ειδικές οι οποίες είχαν πολύ κακό δρόμο. Οπότε αυτοί ανήκοντας στον δρόμο προφανώς είχαν πάρα πολύ χρόνο. Αλλά σίγουρα σε σύνολο είναι σχεδόν αδύνατον. Starting first is not always an advantage on gravel. It means you clear the worst of the stones for your competitors. Οι διακρίσεις για τους Έλληνες είναι οι κλάσεις. Μόνο εκεί μπορεί να βρεθούν και να πρωταγωνιστήσουν. Δεν είναι όπως παλαιότερα που μπορούσαν πολύ ευκολότερα να τρέξουν οι Έλληνες και οι ξένοι. Στη γενική καταλαβαίνετε ένας ερασιτέχνης αντιμέτωπος με ένα εργοστάσιο δεν έχει καμία τύχη. Χαίρεσαι που τους βλέπεις από την άποψη ότι λες, κοίτα να δεις, ακόμα υπάρχουν άνθρωποι που προσπαθούν. Εγώ λέω το κλασικό και έχω γίνει γραφικός. 2 χέρια, 2 πόδια έχουμε όλοι και ένα μυαλό. Δεν γεννιέται κάποιος επειδή είναι Φιλανδός καλύτερο από τον Έλληνα. Εάν υπάρχουν οι σωστές συνθήκες από νεαρή ηλικία και το ταλέντο εννοείται για αυτό το πράγμα, να έχεις μια κλίση προς τα εκεί, είναι το ίδιο όλα. Αν μπορούσαμε να έχουμε έναν Έλληνα παγκόσμιο πρωταθλητή, πιστεύω ότι στα βουνά θα είχε 500.000 κόσμο. Ότι δεν ενθίζουν σε άλλες περιοχές Βάλτεγκαρ και Βάτενεν, αυτό το έχει πει και ο Γραμματικόπουλος, αλλά μπορεί να ανθίσουν και στην Ελλάδα με την ομαδικότητα που μπορεί να δείξουμε και την αγάπη προς τον Έλληνα αθλητή. Δεν το έχουμε καταφέρει καλά, η αλήθεια είναι, αλλά δείχνουμε ότι όπως και σε άλλα αθλήματα είμαστε κορυφαίοι, μπορούμε και στο μηχανοκίνητο αθλητισμό να υπάρξουμε, αρκεί να έχουμε την βοήθεια τόσο της πολιτείας, των ομοσπονδιών, των ελληνικών ομάδων και της ελληνικής κοινωνίας. Τι μας λείπει? Η προβολή
που είναι ένα άθλημα το οποίο στην Ελλάδα, αν δεν υπήρχε το Ράλι Ακρόπολης, δεν θα το ξέρε κανείς, και τα χρήματα. Το ένα λοιπόν φέρνει το άλλο. Η προβολή θα φέρει χρήματα, τα χρήματα θα μπορέσουν να σου δώσουν χρόνο και τους πόρους να γίνεις καλύτερος, να οδηγήσεις περισσότερο, να έχεις καλή ομάδα, καλό αυτοκίνητο, πολλά αγωνιστικά χιλιόμετρα και αυτό να σε κάνει καλύτερο. Όσο έχουμε το Ράλι Ακρόπολης και αυτό στηρίζεται από την πολιτεία και προβάλλεται σωστά, θα μπορέσουμε να φτιάξουμε και εμείς την κουλτούρα και οι νέοι να βρίσκουν πιο εύκολα χορηγία. Προβάλλοντάς το, ακόμα και τώρα αυτό που κάνουμε είναι μια προβολή για τον αγώνα. Θα μπορέσει ένας νέος οδηγός που ξεκινάει να βρει πιο εύκολα μια χορηγία για να μπορέσει να κάνει αυτό που αγαπάει με τους σωστούς πόρους και να ανταγωνιστεί τους ξένους. Εμένα είναι η πρώτη φορά που τρέχω και το ονειρευόμουν από μικρό παιδί. Εννοείται ότι όταν πραγματοποιείς παιδικό σου όνειρο είναι κάθε τι που θέλει οποιοδήποτε άνθρωπος. Η χαρά και η ευτυχία δεν μπορεί να περιγραφεί με λέξη. Πάντα θα προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Οι άνθρωποι που συναντήσαμε έχουν ταυτίσει το όνομά τους με την ιστορία του Ακρόπολης. Έχουν αγαπηθεί, έχουν μνημονευτεί και χειροκροτηθεί από χιλιάδες θεατές. Έχουν γίνει πρότυπα για πολλά νέα παιδιά που έλκονται από το σπορ. Οι διηγήσεις τους συνεχίζουν τον θρύλο του ράλι. Έναν θρύλο όχι μουσιακό ή απολιθωμένο, αλλά ζωντανό, που συνεχίζει να εμπνέει. Είναι μια μεγάλη γιορτή του μηχανοκίνητου σπορ. Είναι το μοναδικό αθλητικό γεγονός που έχουμε και το μοναδικό παγκόσμιο γεγονός που έχουμε για 70 χρόνια. Διετέλεσε η κορονίδα των ραλί του παγκοσμίου πρωταθλήματος για πολλά χρόνια. Δεν έχουμε άλλη αθλητική οργάνωση που να μπορούμε να ακολουθούμε. Συνδυάζεται με βουνό, πάρα πολύ ωραία βουνά, με θάλασσα. Αυτό δεν είναι κάτι που βρίσκεις εύκολα. Να γνωρίζει ο κόσμος μέρη της Ελλάδας που δεν έχει ξαναδεί με το πιο ωραίο τρόπο. Τα πλάνα με τα αυτοκίνητα να κάνουν άλμα και να φαίνεται από πίσω το βουνό και μακριά κάτω το γαλάζιο φόντο της θάλασσας είναι κάτι πολύ ξεχωριστό. Η ευχή είναι καταρχήν να τα κατοστήσουμε τα χρόνια. Κάθε χρόνο να προσπαθούμε για το καλύτερο, να το κρατάμε ψηλά, να έχει τη θέση που του αξίζει και να το διαφυλάξουμε σαν μια πολύ μεγάλη πολιτιστική κληρονομιά και για την Ελλάδα. Όταν ήμουν μικρός, επειδή θυμάμαι πολύ έντονα όλες αυτές τις εικόνες, ήταν σχεδόν άπιαστο όνειρο για μένα το να μπορέσω να συμμετάσχω. Να βλέπεις τώρα παιδάκια μικρά να είναι δεξιά και αριστερά από τον δρόμο και να περιμένουν να περάσουν εμείς απλά για να μας δούνε ή να μας χαιρετήσουν, είναι μοναδικό συναίσθημα. What can I say? Thanks Greece for this. I don't believe that happened here. Thank you so much, WRC. Thank you. I always like to go to Greece as well, and I'm looking forward to go back. Fantastic memories, something I will keep in my head for a long time, for sure. Το Ράλι Ακρόπολης για μένα είναι όνειρο, το Ράλι των Θεών και έντονες στιγμές. Το Ράλι Ακρόπολης είναι όνειρο που είναι πραγματικότητα. Το παρακολουθώ ανελιπώς και ήδη έχω κλείσει τα δωμάτια των ξενοδοχείων για το φετινό Ακρόπολης. Ήταν ένα, ας το πούμε, πανηγύρι για όλα τον κόσμο που ήταν κοντά στους αγώνες, από τα χωριά που περνάγαμε μέσα από τις πλατείες. Καλύτερα να μην τρέξω σε κανέναν άλλο αγώνα και να προσπαθήσω να τρέξω σε έναν αγώνα που είναι το Ράλι Ακρόπολης, που είναι 3 μέρες, που θα το ευχαριστηθώ, που έχει όλη αυτή τη γιορτή, που έχει τόσο κόσμο. Αυτό είναι η γιορτή και αυτό διαφημίζουμε. Έχω πολύ ευχάριστες αναμνήσεις από τους αγώνες. Χάρηκα, δεν μετανιώνω τίποτα από αυτό που έκανα και πραγματικά και το Ράλι Ακρόπολης προφανώς είναι κομμάτι αυτής της επιθυμίας και της αγάπης. Παράγει κορυφαίο θέαμα, αλλά και κορυφαία παιδεία και κορυφαία μηνύματα οδηγής συμπεριφοράς και ασφάλειας και κουλτούρα και πολιτισμού. Δηλαδή ένα άθλημα το οποίο δεν έχω δει σε ράλι να πλακώνται στις μπουνιές και στις κλωτσές όπως γίνεται στα ποδόσφαιρα. Δεν υπήρξε ποτέ οπαδός. Δεν υπήρξε ποτέ πράσινος, κόκκινος, μπλε υπό την έννοια του φανατισμού. Εμένα μου αρέσει να βλέπω το τέλειο. Δηλαδή, αν θέλω να δω ποδόσφαιρο, δεν θα υποστηρίξω κανέναν. Θέλω να δω 6 γκολ, 7 γκολ. Το ίδιο συμβαίνει και με τους αγώνες ραλί. Υπάρχει ανταγωνισμός,
είναι συναθλητές οι οποίοι διακινδυνεύουν όπως διακινδυνεύεις και εσύ, προσπαθώντας το καλύτερο εαυτό τους όπως προσπαθείς και εσύ, και αυτό είναι κάτι που και όλοι αναγνωρίζουν ο ένας τον άλλο. Αναγνωρίζουν δηλαδή ότι είναι μαχητές στον αγώνα και μαχητές στη ζωή. Είναι το 1/3 της ζωής μου. Είμαι εγώ, η οικογένεια και το ράλι. Αυτά τα τρία. Τη σειρά βάλτε την όπως θες.